Μου πήρε 7 χρόνια να το μάθω αυτό, αλλά σε σένα θα το αποκαλύψω σε λιγότερο από 90 δευτερόλεπτα. Πριν λίγες μέρες, ένας πελάτης μου με κάλεσε και μου παραπονήθηκε γιατί του ζήτησα 200 ευρώ για να του λύσω κάτι το οποίο εμένα μου πήρε μισή ώρα. Και ξέρεις τι, είχε δίκιο. Γιατί θα έπρεπε να το χρεώσω ακόμα περισσότερο. Και ξέρεις γιατί? Γιατί εμένα δεν με πλήρωσε εκείνη τη στιγμή για τη μισή ώρα που μπήκα και διόρθωσα ένα πρόβλημα που δεν μπορούσαν να του λύσουν οι άλλοι για πολλές εβδομάδες. Με πλήρωσε γιατί έχω δουλέψει ήδη 10 χρόνια ως web developer και ξέρω εκείνη τη στιγμή ποιο μπορεί να είναι το πρόβλημά του και να μπω εκεί μέσα να το βρω και να το διορθώσω. Άρα ουσιαστικά δεν με πλήρωσε 200 ευρώ για μισή ώρα, αλλά με πλήρωσε 200 ευρώ για 10 χρόνια. Γι' αυτό σου λέω ότι είναι και λίγα τα 200 ευρώ. Το θέμα είναι ότι τις περισσότερες φορές έχουμε μάθει να εξισώνουμε τον χρόνο και τον κόπο τον οποίο δαπανάμε για μια εργασία με την αξία με την οποία δίνουμε. Η πραγματική όμως αξία δεν κρύβεται στο πόση ώρα θα μου πάρει να σου διορθώσω κάτι, αλλά τι αξία θα δώσω σε εσένα. Όταν λοιπόν με πληρώνεις για να σου λύσω ένα πρόβλημα το οποίο δεν έχουν καταφέρει να σου λύσουν άλλοι, με πληρώνεις για την εμπειρία την οποία έχω, για την ομάδα την οποία έχω χτίσει, για τις διαδικασίες τις οποίες έχω και για όλη αυτή τη τεχνογνωσία και την εμπειρία την οποία έχω μέσα στην επιχείρησή μου και εγώ προσωπικά, και σου τη δίνω εκεί πέρα απλόχερα εκείνη τη στιγμή για να σου λύσω ένα πρόβλημα που δεν καταφέρω να σου λύσουν δεκάδες άλλοι. Και αν μάλιστα κατάφερα να στο λύσω σε μισή ώρα αντί για 2 ώρες που θα έπαιρνε κάποιον άλλον ή για 5 ώρες, με αμφίβολα μάλιστα αποτελέσματα, τότε εσύ που στο έλυσα πολύ πιο γρήγορα θα πρέπει να είσαι αυτός που θα θέλει να με πληρώσει περισσότερα χρήματα, γιατί λύνω το πρόβλημά σου όσο πιο γρήγορα γίνεται και όσο πιο efficient γίνεται, όσο πιο αποτελεσματικά. Και αν αυτά που σου λέω σε εμπνέουν για τη δικιά σου αξιολόγηση και κοστολόγηση των δικών σου υπηρεσιών, σκέψου ξανά ότι είναι πολύ πιο εύκολο να πουλήσεις 100 ευρώ σε έναν άνθρωπο παρά 10 ευρώ σε 10 διαφορετικούς ανθρώπους. Οπότε την επόμενη φορά που θα πας να κοστολογήσεις, προσπάθησε να σκεφτείς τι αξία δίνεις και όχι πόση ώρα δαπανάς πάνω σε αυτό το πρόβλημα. Είμαι ο Δημήτρης Χατζημιχαλίδης από Digital Challenge και καθημερινά βελτιώνουμε επιχειρήσεις στην ηλεκτρονική τους παρουσία, βοηθώντας τους να βγάλουν περισσότερα χρήματα μέσα από το ίντερνετ. Αν λοιπόν και εσύ θες να μαθαίνεις περισσότερα τέτοια tips, μπορείς πάντα να με ακολουθήσεις.